Κάνουμε και την εισαγωγή και άμα δεν κάνουμε την εισαγωγή δεν μπορούμε να πούμε το τραγούδι όμορφα, Εκείνα τα παλιά που λέγανε προπολεμικά πριν το 40 ήταν οι φυσικές, ήταν ο ιατρός, ήταν η σωτηρία. Που λέει το εισάκουσε να βρει στη σωτηρία. Δεν το παίζουν τώρα. Λέει στη σωτηρία με έχουνε. Ήταν οι φυσικές έτοτες. Στο νούμερο το 1 όλοι οι γιατροί τριγύρω μου κι εγώ να φτύνω αίμα. Στη σωτηρία με έχουνε στο νούμερο το 2, δηλαδή δωμάτια, η ώρα εφλησίασε για το νεκρό ταφείο. Το 3 είναι ο νεκροθάλαμος. Όχι, το 3 είναι στη σωτηρία, είχε πεθάνει πια. 3 με έχουνε στο νούμερο το 3. Η ώρα επλησίασε να πάμε στην κηδεία. Και πεθάνει πια. Και λέει λοιπόν, ωρε κι όταν με κατεβάσουνε, δεν είχε ναι ακόμα μπει στο δάκο, 3 σκαλιά στον άδει, σου δίνω το δικαίωμα να αγαπήσεις